Καλησπέρα σας, είμαι ο Άνθρωπος Αγάπα. Καλοκαίρι χωρίς πατατοσαλάτα δεν γίνεται. Πατατοσαλάτα είναι ένα ωραίο πιάτο, το οποίο γίνεται με πολλούς τρόπους. Γενικότερα οι σαλάτες δεν έχουν συνταγές. Στις σαλάτες βάζουμε ό,τι έχουμε, ό,τι επιλέξουμε, ό,τι ο καθένας θέλει. Εγώ λοιπόν έχω επιλέξει να σας δείξω μία πατατοσαλάτα, η οποία θα έχει δύο όψεις. Η μία είναι η πιο light εκδοχή, η πιο διαιτητική εκδοχή, και η άλλη με τη βοήθεια μία σος, μίας μαγιονέζας μαζί με μπουστάρδα, θα είναι η πιο χορταστική εκδοχή. Τα υλικά λοιπόν που θα χρειαστούμε για την πατατοσαλάτα είναι βρασμένες πατάτες, οι οποίες είναι κομμένες σε αρκετά μεγάλα κομμάτια, γιατί η βρασμένη πατάτα στην πατατοσαλάτα θα ανακατευτεί, οπότε θα λιώσουν, και θέλουμε να έχει το σχήμα της πατάτας. Λοιπόν, το σχήμα της πατάτας, βλέπετε ότι αυτό το σχήμα, αυτό το μέγεθος λοιπόν είναι το καλό. Λίγο κασέρι κομμένο σε κύβους, κρεμμυδάκι φρέσκο, ντομάτα ψιλοκομμένη ή ντοματίνια, μαϊντανό, δεν τον ψιλοκόβουμε το μαϊντανό, θέλουμε να κρατάμε τη γεύση, να νιώθουμε τις γεύσεις των μυρωδικών που βάζουμε μέσα. Πιπεριά και κρεμμύδι ξερό ψιλοκομμένα, χοντρόκομμένα μάλλον, και αυγά επίσης και αυτά χοντροκομμένα. Λίγο λεμόνι, αλάτι, πιπέρι, λίγο ξύδι και ελαιόλαδο. Στην περίπτωση που θα βάλουμε στην πατατοσαλάτα μας τη μαγιονέζα, δεν θα βάλουμε το ελαιόλαδο. Βάζουμε λοιπόν σε μια λεκάνη τις πατάτες και προσθέτουμε σιγά σιγά τα υλικά μας. Νομίζω όμως ότι είναι μικρή η λεκάνη μας. Αλλά θα προσπαθήσουμε να τα χωρέσουμε. Για να δούμε. Βλέπετε, θέλει να έχει άνεση για να ανακατευτεί. Βάζουμε από κάτω τη σπάτουλα, να μην λιώνει, να ανακατευτούν όλα τα υλικά. Πατατοσαλάτα μπορεί να μπει και στο ψυγείο και να μείνει και μια εβδομάδα ολόκληρη, αναλόγως τα υλικά μας. Εάν δεν έχει αυγό, μένει άνετα μια εβδομάδα μέσα στο ψυγείο. Έχουμε τις ντομάτες. Αλατίζουμε. Πιπεράκι. Στην πατάτα, να ξέρετε, πάει πάρα πολύ και το λεμόνι και το ξύδι σε συνδυασμό. Εγώ και στη σκορδαλιά που κάνω, βάζω και από τα δύο. Βάζω το ξύδι που είναι απαραίτητο για τη σκορδαλιά, αλλά βάζω και 2-3 σταγόνες λεμόνι. Και έτσι, πολύ όμορφο. Φτιάξαμε ένα πολύ ωραίο πιάτο, είτε συνοδευτικό, είτε μπολάκι για την παραλία ή την εκδρομή, νόστιμο. Είναι ένα πλήρες γεύμα. Μπορούμε να βάλουμε και καλαμπόκι μέσα, μπορούμε να βάλουμε και λίγη κάπαρη, μπορούμε να βάλουμε και ελιές. Ό,τι και όσο θέλει ο καθένας. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω και τη μία εκδοχή και την άλλη.
Πολλοί βάζουν μέσα και αλαντικά. Εγώ δεν τα προτιμώ. Λοιπόν, η μία εκδοχή είναι αυτή με το ελαιόλαδο και το ψηφάκι. Να βάλουμε και λίγη ρίγανη πάνω. Καλοκαίρι είναι. Και η άλλη εκδοχή, η πιο λιπαρή, είναι αυτή, η οποία δεν χρειάζεται και ελαιόλαδο. Όποια λοιπόν και από τις δύο επιλέξετε, η πατατοσαλάτα έχει την ίδια γεύση, την ίδια νοστιμιά και την ίδια ευκολία. Καλή όρεξη και καλή επιτυχία σε όλους.